Καλώς ήρθες στην δωρεάν εκπαίδευση. Εκεί πέρα θα σου μάθω πώς μπορείς να χάσεις μέσα σε ένα μήνα 5 κιλά εντελώς δωρεάν. Οπότε πάμε να δούμε 10 συν 1 βήματα που μπορείς να κάνεις έτσι ώστε να χάσεις τα κιλά αυτά. Νούμερο 1. Πρέπει να κάνεις κάθε μέρα 10.000 βήματα. Δεν με ενδιαφέρει, δεν υπάρχει καμία δικαιολογία σε όλο αυτό. Όλοι μπορούν να το κάνουν. Είτε μπορείς να πας στο σκύλο σου βόλτα άμα θέλεις, είτε να πας μια βόλτα για παράδειγμα με τις φίλες σου ή με το αγόρι σου, είτε οτιδήποτε δηλαδή μπορείς να κάνεις έτσι ώστε να κάνεις 10.000 βήματα μέσα στην ημέρα σου. Ή μπορείς να πας για παράδειγμα στη δουλειά σου με τα πόδια. Θες να σου κάνει τη ζωή πιο εύκολη? Κατέβασε συγκεκριμένα αυτή την εφαρμογή. Η εφαρμογή αυτή σου λέει πόσα βήματα κάνεις κάθε μέρα μέσα στην ημέρα σου. Οπότε ο στόχος σου είναι να κάνεις 10.000 βήματα κάθε μέρα. Είναι μια πολύ καλή γυμναστική αυτή και στερμίδες, αλλά και κάνει και πολύ καλό στην καρδιά σου. Το νούμερο 2. Αν η δουλειά σου έχει πάρα πολύ περπάτημα, δεν χρειάζεται να κάνεις αερόβιο. Γιατί ουσιαστικά φαντάσου να πηγαίνεις πάνω κάτω, να ανεβαίνεις πάρα πολλά σκαλοπάτια ή να κάνεις τέτοια πράγματα, που αυτό είναι αποτέλεσμα σίγουρα να κάνεις 10.000 βήματα μέσα στη δουλειά σου. Οπότε δεν χρειάζεται να χάνεις παραπάνω χρόνο, κάνεις σίγουρα 10.000 βήματα μέσα στην ημέρα σου. Το νούμερο 3 είναι να προτιμάς περισσότερα τα σκαλοπάτια παρά το ασανσέρ. Το ξέρω είναι δύσκολο, αλλά θα σου δώσω μια βοηθητική εναλλαγή. Πες για παράδειγμα ότι μένεις στον 5ο όροφο. Θες να σου κάνω τη ζωή πιο εύκολη? Ανέβα τον πρώτο όροφο με τα σκαλοπάτια και μετά χρησιμοποιήσει το ασανσέρ. Κάνε αυτό για μία εβδομάδα. Τη δεύτερη εβδομάδα προσπάθησε να ανέβεις στο δεύτερο όροφο. Έτσι ώστε να ανέβεις με τα σκαλοπάτια στο δεύτερο όροφο και μετά τους υπόλοιπους ορόφους θα του πάρεις με το ασανσέρ. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να χρησιμοποιήσεις τα σκαλοπάτια και κιόλας και παραπάνω θερμίδες. Το νούμερο 4 είναι να κάνεις μια προπόνηση HIIT η οποία διαρκεί μόνο 5 λεπτά και αφορά τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν πολύ χρόνο μέσα στην ημέρα τους. Τι μπορείς να κάνεις? Μπορείς να κάνεις 5 ασκήσεις. Για τους αρχάριους είναι 30 δευτερόλεπτα η άσκηση, 30 δευτερόλεπτα ξεκουράζεσαι. Για τους προχωρημένους είναι 45 δευτερόλεπτα η άσκηση, 15 δευτερόλεπτα ξεκουράζεσαι. Οπότε αυτές τις ασκήσεις μπορείς να τις κάνεις παντού. Απλά τι χρειάζεσαι μόνο ένα στρώμα. Η πρώτη άσκηση είναι τα jumping jacks. Για τους αρχάριους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική, ενώ για τους προχωρημένους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική. Η νούμερο 2 άσκηση είναι τα jump squats, που για τους αρχάριους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική, ενώ για τους προχωρημένους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική. Το νούμερο 3 είναι τα push-ups, που για τους αρχάριους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική, ενώ για τους προχωρημένους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική. Το νούμερο 4 είναι από χαμηλή σηκώνεσαι ψηλή σανίδα, που για τους αρχάριους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική, ενώ για τους προχωρημένους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική. Και η τελευταία άσκηση είναι τα mountain climbers, που για τους αρχάριους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική, ενώ για τους προχωρημένους μπορείς να κάνεις αυτήν εναλλακτική. Διαρκεί μόνο 5 λεπτά και μπορείς να το κάνεις κιόλας για να κάψεις το λίπος και βοηθάει πάρα πολύ και στην καρδιά σου. Το νούμερο 5 και από τα πιο σημαντικά πράγματα είναι ότι για να φανούν κοιλιακοί δεν πρέπει να κάνεις κοιλιακούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, πρέπει να το καταλάβεις. Για να φανούν κοιλιακοί πρέπει να κάνεις το αερόβιο. Γιατί φαντάσου για παράδειγμα να γυμνάζεις τους κοιλιακούς και να έχεις ένα λίπος. Όσο και να τους γυμνάζεις θα γραμμώσουν, όμως δεν θα φαίνεται γιατί δεν το καλύπτει το λίπος. Οπότε τι πρέπει να κάνεις εσύ? Πρέπει να κάνεις και το αερόβιό σου αλλά και τους κοιλιακούς. Μην μένεις μόνο στους κοιλιακούς. Είναι μεγάλο λάθος αυτό. Κάνε πρώτα το αερόβιο, είτε να κάνεις 20 λεπτά ποδήλατο, είτε να κάνεις 20 λεπτά elliptical, ή να βάλεις κλίση για παράδειγμα στο διάδρομο. Μπορείς να κάνεις αυτά τα πράγματα και στο τέλος κάνε τους κοιλιακούς. Το νούμερο 6 είναι να κάνεις τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα προπόνηση. Δεν σου λέει να κάνεις κάθε μέρα. Άνθρωπος είσαι, έχεις ανάγκη σου, έχεις το πρόγραμμά σου και στην τελική δεν χρειάζεται κιόλας να κάνεις κάθε μέρα. Κάθε μέρα όμως χρειάζεται να κάνεις τα 10.000 βήματα. Όμως τι χρειάζεται να κάνεις 3 φορές την εβδομάδα? Χρειάζεται να κάνεις είτε από το σπίτι είτε από το γυμναστήριο, έτσι ώστε να αναπτυχθεί η μυϊκή σου μάζα. Το νούμερο 7 και από τα πιο σημαντικά είναι να κάνεις κοιλιακούς μόνο 4 λεπτά. Δεν χρειάζεται να χάνεις παραπάνω χρόνο στους κοιλιακούς σου, είναι χάσιμο χρόνο και επίσης εμένα κιόλας με εξοικονομεί πάρα πολύ χρόνο. Όπως και σένα άλλωστε πιστεύω άνθρωπος είσαι, θες να κάνεις και άλλα πράγματα μέσα στην καθημερινότητά σου. Οπότε, πώς μπορείς να χωρίσεις τους κοιλιακούς αυτούς έτσι ώστε να διαρκούν μόνο 4 λεπτά? Κάνεις 8 ασκήσεις, 20 δευτερόλεπτα η άσκηση, 10 δευτερόλεπτα ξεκουράζεσαι. Και τι ασκήσεις μπορείς να κάνεις? Νούμερο 1 μπορείς να κάνεις τα sit-ups. Νούμερο 2 να κάνεις πλάιους κοιλιακούς από τη μία πλευρά. Νούμερο 3 να κάνεις πλάιους κοιλιακούς από την άλλη πλευρά. Τέταρτη άσκηση να κάνεις άρση ποδιών για κάτω κοιλιακούς. Πέμπτη άσκηση να μείνεις σε πλάγια συνήθεια ισομετρικά από τη μία πλευρά. Έκτη άσκηση να μείνεις σε πλάγια συνήθεια ισομετρικά από την άλλη πλευρά. Η 7η άσκηση να κάνεις τους απλούς ραχαίους. Η τελευταία άσκηση να κάνεις ραχαίους που σηκώνεις ταυτόχρονα χέρια και πόδια. Ρύθμισε έτσι τους χρόνους: 20 δευτερόλεπτα η άσκηση, 10 δευτερόλεπτα ξεκουράσαι
Διαρκεί μόνο 4 λεπτά και είναι πάρα πολύ αποδοτικό. Το νούμερο 8 είναι να μην τρως τηγανιτές πατάτες απ' έξω. Παιδιά, αλήθεια, είμαι full της ελευθερίας του τύπου να τρως ό,τι θέλεις μέσα στην ημέρα σου, όμως να το φτιάνεις έξυπνα για να μην παίρνεις παραπάνω κιλά, αλλά αποφύγε τις τηγανιτές πατάτες. Το λάδι είναι από την εποχή του εμέρ εκεί πέρα έξω. Οπότε για ποιο πράγμα το λέω? Επειδή το λάδι αυτό είναι full ανθυγιεινό, είναι καλό κιόλας να μην το τρως αυτό το πράγμα, γιατί θα πάρεις παραπάνω κιλά από όσο πρέπει. Νούμερο 9. Μάθε πόσες θερμίδες πρέπει να τρως κάθε μέρα έτσι ώστε να χάσεις κιλά. Πες για παράδειγμα ότι κάποιος είναι 65 κιλά. Και τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να πατήσει για παράδειγμα στο Google 65 kg του LBS. Εμφανίζει ένα μεγάλο αριθμό. Εμείς κρατάμε τα 3 πρώτα ψηφία που είναι το 143. Έπειτα αυτό που κάνουμε είναι 143 επί 12, 1716 είναι οι θερμίδες που πρέπει να τρως κάθε μέρα έτσι ώστε να χάσει κιλά. Μπορεί για παράδειγμα κάποιος να είναι παραπάνω κιλά ή να είναι το οτιδήποτε. Αν για παράδειγμα κάποιος άνθρωπος είναι παραπάνω κιλά, πρέπει το ταβάνι να είναι 2500 θερμίδες, να μην είναι παραπάνω. Το νούμερο 10 είναι πόσο νερό πρέπει να πίνω μέσα στην ημέρα μου. Τουλάχιστον πρέπει να πίνεις 8 με 10 ποτήρια μέσα στην ημέρα σου. Μπορεί να ακούγεται πολύ, αλλά θα σου αναλύσω ακριβώς τι πρέπει να κάνεις. Με το που ξυπνάς, πρέπει να πίνεις 2 ποτήρια νερό. Για ποιο λόγο? Επειδή είσαι αφυδατωμένη από το βράδυ, πρέπει να πίνεις νερό. Το νούμερο 2 κιόλας είναι ότι ενεργοποιεί το μεταβολισμό. Και το νούμερο 3 ότι αποβάλλει τοξίνες. Αυτό είναι το σπουδαίο πράγμα, γιατί πρέπει να πίνεις νερό το πρωί. Μετά μπορείς να πίνεις 2 ποτήρια νερό μετά την προπόνηση, έτσι ώστε να γίνει αναπλήρωση των υγρών από τον υδρότα που έχεις χάσει μέσα στην προπόνηση. Και μετά είναι να πιεις άλλα 4 με 6 ποτήρια νερού. Έλα, come on. Δεν είναι κάτι. Πραγματικά. Και το τελευταίο πράγμα, να μάθω πόσο μετράω, πόσο πρωτεΐνη έχει το κάθε φαγητό, υδατάνθρακα είτε λιπαρά. Σου δίνω μια φωτογραφία. Πες για παράδειγμα ότι έχεις αυτό το φυστικό βούτυρο. Σου λέω ότι στα 100 γραμμάρια παίρνεις 18 γραμμάρια πρωτεΐνης. Άρα, αν εγώ θέλω να φάω 10 γραμμάρια πρωτεΐνης για παράδειγμα, πόση πρωτεΐνη θα έχω? Κάνεις για παράδειγμα το συγκεκριμένο χιαστή που έχει συγκεκριμένη φωτογραφία και το αποτέλεσμα βγαίνει 1,8. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μετράς τις θερμίδες σου που χρειάζεται να τρώσεις κάθε μέρα. Αυτή είναι δωρεάν εκπαίδευση. Ελπίζω να σου φάνηκε πάρα πολύ χρήσιμο το βίντεο. Τώρα, ό,τι απορία έχεις, γιατί ήταν πάρα πολλά αυτά που ανέφερα, μπορείς να μου στείλεις ένα μήνυμα έτσι ώστε να κάνω μια εντελώς δωρεάν συμβουλευτική κλήση, έτσι ώστε να σου επιλύσω τα προβλήματα και να σε κατευθύνω.